Παρατηρώντας το Περιστέρι Συνεφόλεξο, διαπιστώνεται ότι υπάρχει μία πληθώρα κοινωνικών δεξιοτήτων, οι οποίες κρίνονται πλέον απαραίτητες στον 21ο αιώνα που διανύουμε. Μερικές από αυτές, όπως μπορείτε να παρατηρήσετε και οι ίδιοι, είναι η γλωσσική έκφραση, η παρουσίαση, η διαχείριση συγκρούσεων, η επίλυση προβλήματος, η διαπραγμάτευση και η ενσυναίσθηση. Για να δούμε πώς τα ποικίλα και διαφορετικά εργαλεία, οι ποικίλες και διαφορετικές εφαρμογές του διαδικτύου υποστηρίζουν, καλλιεργούν και προάγουν αποτελεσματικά τις κοινωνικές δεξιότητες, όπως έχουν διαμορφωθεί από την UNESCO για τον 21ο αιώνα, προτείνεται να προβούμε σε μια ενδεικτική ομαδοποίησή τους. Η ομαδοποίηση των κοινωνικών δεξιοτήτων του 21ου αιώνα, σύμφωνα με την UNESCO, θα γίνει με βάση 4 άξονες. Ο πρώτος άξονας αφορά την επικοινωνιακή διάσταση. Σε αυτήν την πρώτη κατηγορία εντάσσονται δεξιότητες όπως είναι η επικοινωνία, η γλωσσική έκφραση και η παρουσίαση. Ο δεύτερος άξονας αφορά τον αλφαβητισμό της πληροφορίας. Σε αυτήν την κατηγορία μπορούν να συμπεριληφθούν κοινωνικές δεξιότητες όπως είναι η κριτική σκέψη, η διαμοίραση και η μεταγνώση. Ο τρίτος άξονας αφορά την οργανωτική διάσταση. Σε αυτήν την κατηγορία εντάσσονται κοινωνικές δεξιότητες όπως είναι η οργάνωση, η επινοητικότητα και η καινοτομία. Ως προς τον τέταρτο άξονα της ομαδοποίησής μας, αυτός αφορά τη συνεργασία. Σε αυτήν την τελευταία κατηγορία μπορούν να συμπεριληφθούν κοινωνικές δεξιότητες όπως είναι η ενσυναίσθηση, η πρωτοβουλία, η διαχείριση συγκρούσεων και η επίλυση προβλημάτων. Τα εργαλεία που θα σας παρουσιαστούν είναι τα πιο αντιπροσωπευτικά για εμάς, έτσι ώστε να προωθήσουμε μερικές από τις κοινωνικές δεξιότητες που κρίνονται απαραίτητες για τον 21ο αιώνα. Ευχαριστώ.